ορίσατε. Σήμερα είμαστε εδώ για την παρουσίαση του βιβλίου «Τριστές και ευτυχία» της υποφαινόμενης από τις εκδόσεις Οδός Πανός του ποιητή Γιώργου Χρονά. Καταρχάς, βέβαια δεν είναι παρόντες της ενορίας, εγώ όμως θέλω να ευχαριστήσω την ενορία μου του Αγίου Νικολάου Ραγκαβά, την πρεσβυτέρα Αγγελική, τον πατέρα Αλέξανδρο, που μου έδωσαν την ευκαιρία να παρουσιάσω το βιβλίο απόψε εδώ, στο σπιτάκι όπως λέμε. Έναν ζεστό και φιλόξενο χώρο. Αυτόν τον χώρο λοιπόν εγώ τον ξέρω καλά, γιατί κατά καιρούς έχω παρακολουθήσει ομιλίες και παρουσιάσεις, αρκετές, καθήμενοι όμως πάντα από εκείνη την πλευρά που κάθεστε εσείς. Από εδώ, από αυτή την πλευρά, κάθομαι πρώτη φορά και ομολογώ ότι έχει μια κάποια διαφορά. Σε αυτό το σημείο επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον ποιητή Γιώργο Χρονά που σήμερα συνοδεύει το βιβλίο μου για την ωραία συνεργασία που είχαμε και αυτή τη φορά, όπως και την προηγούμενη φορά. Και φυσικά ευχαριστώ όλους εσάς που είστε εδώ, πραγματικά με συγκινείτε και με τιμάτε με την παρουσία σας. Γιώργο Χρονά, θέλεις να μας πεις δύο λόγια, να απευθύνεις ένα χαιρετισμό? Ευχαριστώ πολύ, ναι. Στο βιβλίο αυτό έχει μια πρωτοτυπία. Οι έννοιες που είναι άνθρωποι, η ευτυχία και η δυστυχία, είναι δύο πρόσωπα που συνδιαλέγονται με τη συγγραφέα. Και διαλέγει τον ποιητικό λόγο με τους νόμους της ποίησεως και βγάζει τα εσώψυχα και της ευτυχίας και της δυστυχίας. Αλλά υπάρχουν δύο άριστοι ομιλητές που θα σας μιλήσουν καλύτερα από μένα. Σας ευχαριστώ πολύ και ο χώρος πραγματικά αυτός είναι μαγικός. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Έχει μία γοητεία απίστευτη που δεν λέγεται με λέξεις. Ευχαριστούμε. Είναι το παλιό μας σπίτι, ολονών μας. Λοιπόν, να σας παρουσιάσω τις δύο ομιλήτριες της βραδιάς, τις ωραίες Ελένες μου, όπως τις αποκαλώ μέσα μου για απόψε. Από εδώ, πρώτη εξ αριστερών μου, είναι η Λένα Καλέργη, ποιήτρια και μεταφράστρια, και δίπλα της ακριβώς η Έλενα Πολυχρονιάδου, συστημική, υπαρξιακή ψυχοθεραπεύτρια, κοινωνιολόγος, ψυχολόγος. Λένα Καλέργη, πρώτη εξ αριστερών, έχεις το λόγο. Καλησπέρα σας. Λίγο βράχη και αυτό, θα το πειράζει. Λοιπόν, χαίρομαι που είμαι εδώ και λίγο συγκινούμε, γιατί καταρχάς με ακούτε, έχω λίγο χαμηλή φωνή. Μια χαρά. Είμαι λίγο συγκινημένη, γιατί μετά από πολλά χρόνια ξαναβρίσκομαι με την Ευγενία Μεταξά στα πλαίσια της ποίησης και βιβλίων. Με την Ευγενία ήμασταν πριν από πολλά χρόνια, ίσως και 15, συμμαθήτρες σε ένα σεμινάριο δημιουργικής γραφής ποίησης. Εμένα με βοήθησε πολύ εκείνο το σεμινάριο, γιατί μου έμαθε να δείχνω τη δουλειά μου σε άλλους ανθρώπους και να δέχομαι κριτική και να μαθαίνω από αυτό και να το δέχομαι, γιατί είναι δύσκολο στην αρχή, αλλά και να βελτιώνομαι και τέλος πάντων να αλληλεπιδρώ με ανθρώπους που γράφουν. Για μένα η Ευγενία υπήρξε πάντα μια τρομερά ενθαρρυντική παρουσία. Πάντα θυμάμαι ότι με υποστήριζε και μου έλεγε «Θα τα πας πολύ καλά, θα γράψεις μυθιστόρημα σε λίγο». Δεν έχω γράψει μυθιστόρημα, δεν πειράζει. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο μέλλον κτλ. Οπότε ευκαιρία σήμερα να την ξαναδώ από κοντά και σε αυτό το πλαίσιο. Λοιπόν, στο βιβλίο αυτό η Ευγενία Μεταξά συνομιλεί με δύο κυρίως βασικές εσωτερικές παραμέτρους της ζωής της. Βέβαια, αυτές είναι παράμετροι και της ζωής των ανθρώπων γενικότερα. Το βλέπουμε και από τον τίτλο, οι τριστές και η ευτυχία είναι η λύπη και η χαρά. Όμως η Ευγενία Μεταξά τις κάνει κορίτσια και γυναίκες, τους δίνει ανθρώπινο σώμα και μορφή και τις τοποθετεί σε μία συνεχή και αέναη συνύπαρξη, ένα μπλέξιμο, ακόμα και όταν είναι μακριά η μία από την άλλη. Στη σύμπραξη αυτή λήψης και χαράς και ευτυχίας τοποθετείται και η ίδια
ως κατά κάποιο τρόπο αφηγητική φωνή μέσα στο βιβλίο. Οπότε, έχοντας αυτό το ρόλο μέσα στο βιβλίο, η ίδια αλλάζει ρόλους. Πότε γίνεται, ας πούμε, ένας παντογνώστης αφηγητής, πότε γίνεται μία μητέρα των δύο κοριτσιών χαράς και λύπης, πότε γίνεται ένας θεατής που τις παρατηρεί και μας λέει τι συμβαίνει. Μορφικά το κείμενο μέσα στο βιβλίο έχει 45 αριθμημένες ενότητες, κατά μέσο όρο της μιας σελίδας, άλλες μικρότερες, άλλες λίγο μεγαλύτερες, και αρθρώνεται με τη μορφή σκέψεων και παρατηρήσεων της αφηγήτριας και πρωταγωνίστριας, και συχνά έχουμε ένα διάλογο ή μία προφορική εκφορά λόγου. Αυτό τώρα με το προφορικό είναι πάρα πολύ ζωντανό και νομίζω ότι προσφέρει πολύ στο βιβλίο αμεσότητα και κάποια θεατρικότητα. Δηλαδή τοποθετούνται οι ρόλοι και στο χώρο, και εγώ όταν το διάβαζα έβλεπα συχνά αυτό το δράμα, ας πούμε, να εκτελήσεται μπροστά μου. Όμως θα έλεγα ότι μοιάζει πολύ και με ένα είδος ημερολογίου, επειδή είναι κάθε φορά σαν μια κατάθεση μιας μονάδας χρόνου, ας πούμε, που μπορεί να μην είναι απαραίτητα ημέρα. Όμως μέσα από αυτό, επειδή έχουμε πρόσβαση στις εσωτερικές διεργασίες της αφηγήτριας, είτε είναι του μυαλού της είτε του συναισθήματός της, μου θύμισε και ένα ημερολόγιο που μας περιγράφει αυτά που συμβαίνουν με την τριστέση και την ευτυχία. Έτσι, για το εισαγωγικό θα σας διαβάσω ένα. Λοιπόν, θα σας διαβάσω το νούμερο 12, που είναι διάλογος. Όχι, μην μπεις. Άσε με να μπω. Όχι, μην μπεις. Άσε με να μπω. Σιγά, κορίτσια, μας πήρανε χαμπάρι. Σε όλο το μαγαζί μέχρι έξω στο πεζοδρόμιο. Μην τσακώνεστε. Σαν Τίνκερμπελ εμφανίστηκα κι εγώ στον νόμο της μιας. Η μία θέλει το μενταγιόν, σταυρουδάκι δεμένο με ζυργόν. Η άλλη δεν το θέλει. Η μία νομίζει πως θα ευτυχήσει έτσι. Η άλλη δεν το χρειάζεται. Σφιχταγκαλιάστηκαν. Τριστές και ευτυχία προχώρησαν μέσα. Τα βρήκαν. Πήραν από ένα. Έχετε να πείτε κάτι? Λοιπόν, αυτά είναι τα τρία βασικά πρόσωπα στις δράσεις του βιβλίου. Υπάρχουν όμως και άλλα πρόσωπα δευτερεύοντα που εμπλέκονται. Για παράδειγμα, ένα από αυτά που με χτύπησε περισσότερο είναι η ντροπή. Και επίσης κάποιες από τις ενότητες έχουν τίτλους αντί για αριθμούς, πολύ λιγότερες. Για παράδειγμα, έχουν την πλακιώτικη όμορφη αυλή και τα τέμπη. Το βιβλίο όμως περιλαμβάνει και 7 ποίηματα στο κλείσιμο, αφού έχει τελειώσει αυτή η ενότητα με την τριστέση και την ευτυχία, τα οποία είναι ανεξάρτητα από τις προηγούμενες ενότητες. Όμως αυτές οι ενότητες τι ακριβώς είναι? Γιατί δεν είναι ακριβώς ημερολογιακές καταγραφές, δεν είναι καθαροί διάλογοι, δεν είναι προφορικοί μονόλογοι, δεν είναι αυστηρά ποίηματα, δεν είναι πεζά ποίηματα. Δεν είναι μικρά σε μέγεθος διηγήματα ή αυτό που λέμε flash fiction. Με προβλημάτισε λίγο αν θα μπορούσα να το κατατάξω. Όμως θα έλεγα ότι είναι υβριδικά σύντομα κείμενα, πιο έντονο το ποιητικό στοιχείο σε αυτά, αλλά έχουν και ένα ισχυρό πεζογραφικό χαρακτήρα και μία έκδηλη θεατρικότητα. Τώρα, ο τρόπος που διάλεξε η Ευγενία Μεταξά να μας μεταφέρει στον κόσμο της ευτυχίας και της τριστές έχει αντλήσει από πολλές πηγές και έχει χρησιμοποιήσει ό,τι θεώρησε κατάλληλο, με έναν τρόπο περισσότερο αυθόρμητο παρά προσχεδιασμένο. Έτσι κι αλλιώς όμως, η λογοτεχνία δεν χρειάζεται να καταταχθεί συγκεκριμένα, ούτε να ανήκει αυστηρά σε ένα είδος, αλλά ακόμα και να ανήκει, τα όρια είναι ρευστά ανάμεσα στα είδη και δεν είναι απαγορευμένα σύνορα. Τώρα, αν θέλετε να περιγράψετε το βιβλίο αυτό σε κάποιον άλλο, δεν ξέρω αν θα είναι τόσο εύκολο. Εγώ δεν ξέρω αν θα έλεγα να είναι ένα βιβλίο ποίησης. Όμως δεν είναι καθόλου δύσκολο ο αναγνώστης να το προσλάβει και να συνδεθεί μαζί του. Και ενδεικτικά θα σας διαβάσω το νούμερο 34. Σήμερα δεν λέει να φύγει από δίπλα μου. Μην έρχεσαι κοντά, θα σε κολλήσω τριστές. Κορώνα. Κορώνα εγώ στο κεφάλι σου. Μια ιωσούλα είναι, τις ξέρω, με αυτές ζω. Στις πτώσεις ζω.
όπου υπάρχει έκρηση δακρύων, στα ηγμόρια, στο φάρικα. Όταν δεν μιλά καλά ο άνθρωπος, αλλοιώνεται η φωνή. Πώς να τραγουδήσει, να χαρεί. Πώς να τραγουδήσει, να χαρεί. Μένει μόνος. Στενάζει, κουκουλιάζει, κοιμάται συνέχεια. Άλλωστε ο ύπνος αδελφός του θανάτου είναι. Σταματώ. Δεν θα φιλοσοφήσω. Είπα στην ευτυχία να φύγει. Να σε έχω αποκλειστικά εγώ. Μη θυμώσεις. Σιγά μη σε εγκαταλείψει. Ούτε εμένα φυσικά. Μόλις ζωηρέψεις, θα σου φτιάξει αχνηστό καφέ. Στην άνοδο εμφανίζεται. Λοιπόν, ως αναγνώστρια, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας αυτό που μου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση από το βιβλίο και με έβαλε στις περισσότερες σκέψεις. Αυτό είναι η διαφορετική σχέση που έχει η αφηγήτρια με την τριστές της και την ευτυχία της. Και η διαφορετική μορφή και εικόνα που εκείνες παίρνουν στο μυαλό μου όπως μου τις περιγράφει. Δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει το βιβλίο και αν θα ήθελα να ακούσω μετά και τις δικές σας απόψεις, αλλά η μορφή της ευτυχίας είναι πιο παιδική, πιο κινητική και πιο ανάλαφρη. Την ονομάζει Ευτυχούλα. Έχει διάφορα υποκοριστικά για την ευτυχία. Είναι λιγότερο παρούσα από την τριστές, είναι πιο αέρινη και φευγάτη και πιο συχνά σε ταξίδι. Η αφηγήτρια την αγαπάει πάρα πολύ, αλλά σαν να μην μπορεί να την πιάσει, να την κρατήσει και να την γνωρίσει βαθιά. Και δεν έχω καταλάβει και αν θέλει. Την τριστές ποτέ δεν την αποκαλεί με ένα υποκοριστικό. Δεν τη λέει ποτέ τριστεσούλα. Μας εξηγεί από πού βγήκε το όνομά της από το Bonjour Tristesse, αλλά δεν υπάρχει αυτό το παιχνίδισμα στην αλληλεπίδρασή τους. Επίσης, εγώ θεώρησα ότι και είναι κάπως ένα παράδοξο το ότι ενώ με την Tristesse νιώθει, νομίζω, η αφηγήτρια πιο ισότιμη και πιο οικία και πιο σε ενήλικη αλληλεπίδραση, την έχει ονομάσει με ένα όνομα ξενικό και αποστασιοποιημένο. Λοιπόν, η Tristesse είναι πιο βαριά και πιο παρούσα, ίσως πιο οικία και πιο δεδομένη. Με έκανε να αναρωτηθώ αυτό το βιβλίο. Αυτό μου έφερε κάτι οικείο, ότι ίσως έτσι να είναι η χαρά και η λύπη στη ζωή μας, αλλά γιατί. Νομίζω ότι ίσως αυτό είναι βέβαια ένα θέμα προς συζήτηση, ότι η χαρά και στο δικό μας μυαλό, στη δική μας κοινωνία, είναι πιο συχνή και εύκολη στα παιδιά, σε ό,τι συνδέεται με μια καθαρότητα, με μια αθωότητα, με την κίνηση και το χορό ίσως. Στον αντίποδα η λύπη συνδέεται περισσότερο με ενήλικη ζωή, με γύρας, με κάτι βαρύ και στάσιμο. Επίσης, ίσως να θεωρείται πιο συχνή, πιο αναμενόμενη, πιο φυσιολογική, πιο μακροχρόνια και πιο αποδεκτή. Δεν ξέρω, να μου πείτε ό,τι διαφωνείτε μετά. Πέρα όμως από αυτά τα βασικά γνωρίσματά τους, σκέφτηκε και ότι δεν ξέρω τι συνδέει περισσότερο τους ανθρώπους ως κοινωνία, η λύπη ή η χαρά. Και τούτη συνδέει με μεγαλύτερο πάθος. Και οπότε το αφήνω και αυτό εδώ με ένα ερωτηματικό. Στο βιβλίο της Ευγενίας Μεταξά υπάρχει η διαπραγμάτευση της σύνδεσης με την χαρά και τη λύπη. Υπάρχει μία πρόθεση για ισορροπία και για αποδοχή και των δύο και ότι θα τις αγαπάει και τις δύο, ότι περπατούν μαζί και παράλληλα και ότι θα είναι πάντα και όλες οι τρεις μαζί. Αλλά εμένα με έβαλε να αναρωτηθώ, ζώντας και στη χώρα αυτή που έχουμε ανατραφεί με τη χαρμολύπη της κοινωνίας και της Εκκλησίας, κάπως με έκανε να σκεφτώ και άλλες παραδόσεις, τις οποίες, ας πούμε, η χαρά θεωρείται η δεδομένη, βασική και στιβαρή κατάσταση των ανθρώπων και η λύπη θεωρείται ως μία παρέκκληση. Όχι απαραίτητο ότι και αυτό το θέλουμε. Δεν ξέρω. Αυτά τα ερωτήματα ήταν τα πιο βασικά που μου γέννησε το βιβλίο και ίσως ως διαφωτιστικό θα σας διαβάσω το νούμερο 45, το τελευταίο. Θα σε πάω βόλτα. Δεν σου αρέσουν οι βόλτες? Γι' αυτό πας πίσω-πίσω στην τελευταία σειρά στο πούλμαν με ένα βιβλίο πάντα από τις παράξενες μέρες. Ενώ οι φίλοι μας μπροστά, σαν την Αλίκη, τραγουδάει. Τι να σας κάνω, με έχετε βάλει στη μέση.
Εγώ όμως κάτι σκαρφίστηκα. Θα κάτσω σε έναν ξένο δίπλα, τον πιο μυστηριώδη που θα βρω. Ανάτος, καπέλο, γυαλί, απόκοσμο ύφος, που και που κατεβάζει το γυαλί, μπες κοστούμι, έχει γούστο, έτσι όπως βάζει το χέρι στη τσέπη να βγάλει όπλο. Σαν να έχει βγει από ταινία με τον Ηρακλή Πουαρό. Θα του πιάσω κουβέντα, θα του διηγηθώ όλη μου τη ζωή. Μπορεί να είναι συγγραφέας και να του κεντρήσω το ενδιαφέρον. Οπότε σε όλη τη διαδρομή θα είναι όλος αυτιά. Μετά θα χαθούμε ο ένας από τον άλλον. Ο καθένας θα πάρει τον δρόμο του. Δεν θα τον ξαναδώ. Θα έχω κάνει όμως την πιο ωραία εξομολόγηση. Στον άγνωστο λες τα πάντα, χωρίς εδώ, με άνεση, αφού δεν θα τον ξανασυναντήσεις ποτέ. Δεν σε νοιάζει τι θα σκεφτεί αν σε κρίνει, αν σε ακυρώσει, σε απορρίψει. Θα έχει καταλάβει άραγε όμως οι τριστές ή η ευτυχία με αγαπάει πιο πολύ. Θα είμαι πρωταγωνίστρια, δευτεραγωνίστρια, τριταγωνίστρια ενός δράματος ή μιας πρόζας. Αυτές οι απαντήσεις στις ερωτήσεις είναι ρευστές, νομίζω, όπως τα όρια ανάμεσα στα λογοτεχνικά είδη. Και ίσως ανήκουν στον καθένα και στον περίγυρό του, τελικά. Θα ήθελα να σας πω 2 λόγια και για τα 7 ποίηματα στο τέλος του βιβλίου, τα οποία εγώ τουλάχιστον αναγνωρίζω ως πιο ξεκάθαρα με μορφή ποιημάτων. Εδώ η Ευγενία Μεταξά ασχολείται με θέματα που αποτελούν από το παρελθόν βασικούς άξονες της ποίησής της. Είναι οι κοινωνικές ανησυχίες της και ο προσωπικός και εξομολογούμενος πόνος που αφορά και άλλους ανθρώπους. Για παράδειγμα, στο ποίημα Σάββατο πρωί είναι ξεκάθαρη η κοινωνική ανησυχία της. Ταυτόχρονα όμως, κάτι που κάνει και στη τελευταία ενότητα της Τριστές και Ευτυχίας, στοχάζεται και πάνω στην πράξη της γραφής της λογοτεχνίας. Στο πόσο αυτή μπορεί να δώσει απαντήσεις, να λυτρώσει, αλλά και να εξουθενώσει έναν δημιουργό. Και δεν είναι τυχαίο ότι στο τελευταίο ποίημα του βιβλίου, που έχει τίτλο «Απομόνωση», μιλάει για τη μοναξιά των δημιουργών, των ποιητών συγκεκριμένα, και κλείνει με το στίχο «Ο καημένος ο ποιητής». Γιατί, Ευγενία, διάλεξες να κλείσεις με αυτό το στίχο? Ήθελα να το κάνω twisted. Εκεί δηλαδή που... Να απαντήσω, δηλαδή. Ναι, να απαντήσω. Εκεί δηλαδή που μιλάω για την απομόνωση, τον ποιητή, την εσωτερικότητα κτλ. Ότι είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα στο μυαλό του ποιητή προκειμένου να γράψει και σε αυτά που αισθάνεται και σε αυτά που σκέπτεται. Κάποια στιγμή το λέω καημένο, δηλαδή τι τραβάει, ας πούμε. Θέλω λίγο να του δώσω μια πιο χιουμοριστική. Είναι και λίγο ειρωνικό. Είναι και λίγο ειρωνικό. Είναι και λίγο ειρωνικό. Μια ανατρεπτική έτσι στο τέλος κουβέντα. Ναι, λίγο αντίθετη, ας πούμε, με την όλη κατάσταση την προηγούμενη. Εσύ όταν έγραφες και όταν ολοκλήρωσες το Τριστές και Ευτυχία, ένιωσες αυτή την ανακούφιση του να εξομολογήσεις έναν άγνωστο, που το έγραψες στο χαρτί? Όχι. Όχι. Καμία σχέση. Τίποτα από αυτό το έγραψες στο τέλος? Όχι, αλλά πιστεύω ότι μπορεί ο εξομολογητής εδώ να είναι και ο ψυχοθεραπευτής, ας πούμε. Ναι. Κάπως έτσι. Θα μπορούσε να είναι. Ναι. Δεν ξέρω. Πάντως, γενικά σε όλο το Τριστές και Ευτυχία, επειδή νιώθουμε ότι απευθύνεσαι σε κάποιον που σε ακούει, Ναι. Εγώ ως αναγνώστρια τοποθετήθηκα σε αυτή τη θέση, ότι μου μιλάει και την ακούω και μου λέει τι της συνέβη μέσα και έξω, και αυτό με έκανε να συνδεθώ πάρα πολύ άμεσα με το βιβλίο. Το θεωρώ το καλύτερο χαρακτηριστικό του. Ευχαριστώ πολύ, Ελένα. Αυτά τα σύντομα από μένα. Πάρω και εγώ το λόγο. Ναι, το λόγο τώρα έχει η Έλενα Πολυχρονία. Οι ωραίες Ελένες μου της βραδιάς. Είναι συνονόματες. Και θα πω το εξής πριν ξεκινήσω, ότι είναι... Λίγο πιο Δυνατά. Νιώθω πολύ συγκινημένη. Le fort. En français. Le fort. Γιατί 30 χρόνια έρχομαι σε αυτή την εκκλησία, εδώ παντρεύτηκα,
και το να σήμερα να έχω την ευκαιρία να μιλήσω για την ποίηση μιας αγαπημένης φίλης και συνενορήτησας είναι μεγάλη τιμή. Και να είμαι και ανάμεσα σε πολύ αγαπημένους ανθρώπους. Ξεκινάω λοιπόν και εγώ το δικό μου μέρος. Η δική μου διάθεση σε αυτό το κείμενο ήταν να μιλήσω ψυχαναλυτικά και κοινωνιολογικά, ακουμπώντας όμως από την αρχή μέχρι το τέλος πάνω στα λόγια και στις φράσεις της ποιήτριας. Λοιπόν, σήμερα με πήρε τηλέφωνο. Κάθε άνοιξη τηλεφωνείς πονηρούλα. Στο προανάκρουσμα της διήγησής της, η αφηγήτρια μας συστήνει πρώτη την Τριστές, που στα γαλλικά το όνομά της σημαίνει θλίψη. Τη μία από τις 3 περσόνες που συνομιλούν σε αυτή την ποιητική συλλογή. Για την Τριστές μαθαίνουμε εξ αρχής ότι με τα καμώματά της αποπροσανατολίζει την ευτυχία, τη δεύτερη ηρωίδα της ποιητικής σύνθεσης, από το να βρει το σπίτι. Σπίτι. Μια λέξη σύμβολο που παραπέμπει σε όλα τα σημενόμενα και τις συνδηλώσεις του σπιτιού και της εστίας, είτε ως τόπος ταλπορής και εστίας, είτε ως χωρική εξωτοπία, είτε ως τοπίο εσωτερικότητας, κατανόησης και συνοχής. Η λέξη σπίτι μπορεί ωστόσο να είναι αναφορά και για την ίδια την αφηγήτρια, τον τρίτο εταίρο της παρέας, η οποία ενορχιστρώνει τη συζήτηση, συνθέτει τις αντίθετες όψεις των 2 αδιαχώριστων συνομιλητριών, αυτοσαρκάζεται, εξομολογείται σε έναν άγνωστο, σε ένα πούλμαν, το δικό της τραγούδι, φθέγγεται λόγους υπαρξιακής αγωνίας αλλά και ανάτασης και λογοπλάθει μικρές ηλιακτίδες στο χωροχρονικό συνεχές. Για την ίδια την ευτυχία μαθαίνουμε αμέσως από την πρώτη στιγμή ότι αν και ταλαιπωρημένη από τα σκέτσα της Τριστές, αλλά χαροπή, σαν κορίτσι και σαν αεράκι, περιπλανιέται, αλλά βρίσκει το σπίτι τελικά. Και εδώ η αφηγήτρια μας συστήνει εξ αρχής την ευτυχία, ότι ξέρει να διαβάζει τα άστρα, τα σημάδια, τα ίχνη στους δρόμους, ότι οι αισθήσεις της λειτουργούν στο έπακρο και ότι η μυρωδιά από τον καλοκαβουρδισμένο καφέ την φέρνει σε εκείνη. Μας πληροφορεί επίσης για την ίδια την αφηγήτρια ότι καλοδέχεται τα ταξίδια του μυαλού, όπως επίσης μας ενημερώνει ότι έχει μάθει τη χαρά και τη λύπη, παρά τους εγκλωβισμούς της, να τις κουμαντάρει. Με άλλα λόγια, μας ξεκαθαρίζει τη σχέση και με τις 2. Συνδιαλέγονται και συνυπάρχουν. Το ενδεχόμενο δίλημμα να θυμάμαι ή να ξεχάσω, με τη λύθη να έχει τα αναντήρητα πλεονεκτήματά της, όπως το να επουλώνει πληγές, να γαληνεύει, να συγχωρεί, να δοκιμάζει μια νέα αρχή και γενικώς να αποτολμά ένα ποσοστό σβησίματος του παρελθόντος για τη διευκόλυνση του προχωρήματος, από την πρώτη μας επαφή με το διαλογικό στοιχείο της Τριστές με την ευτυχία, γνωρίζουμε ότι δεν ισχύει. Οι 2 τους, Τριστές και ευτυχία, προχωρούν χέρι-χέρι. Και αν ακόμα με τη δυστροπία της οι Τριστές αναγκάζει την αφηγήτρια να αναφωνήσει ενίοτε «Μη σου λέω, φύγε Τριστές, πες τον άνεμο να πάψει». Γιατί αν η ευτυχούλα είναι αεράκι, οι Τριστές αναπαρίσταται με τον άνεμο. Τότε η αφηγήτρια κάνει έκκληση στην ευτυχία. «Ευτυχούλα ξύπνα, όνειρο ήταν, όλα καλά». Αλλά δεν λησμονεί να μας ενημερώσει ότι έχει ανάγκη και τη συνδρομή της Τριστές, γράφοντας «Τριστές συμφωνείς? Μα πάλι βγήκε έξω για τσιγάρο.
Κι αλλού επίσης μας κλείνει η αφηγήτρια το μάτι με τις δύο νονές. Εσένα πάντως γλυκιά μου θαλπερή ευτυχία, πάντα θα σε αναζητά το γλυκό ανθρωπάκι εγγονάκι. Η άλλη όμως θα γίνει η καλύτερη δασκάλα. Ας σταθούμε όμως λίγο εδώ για να βολιδοσκοπήσουμε αυτές τις τρεις περσόνες στις οποίες η ποιήτρια δίνει ένα ξεχωριστό ψυχογράφημα. Θα μπορούσαμε να τις απεικονίσουμε με έναν πολυφωνικό εαυτό, καθώς κάπου κάνουν την εμφάνισή τους και η ντροπή και οι ξαδέλφες της οι τριστές, τις τριστές οι ενοχές. Στο ψυχοθεραπευτικό τοπίο, όταν εργαζόμαστε μέσα στα προβλήματα, αντιλαμβανόμαστε το χώρο και το χρόνο, τα τοπία της δράσης, το μέσα και το έξω, το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον, όχι μόνον σαν συμπαγείς έννοιες και πραγματικότητες, αλλά και σαν ένα τεράστιο πάζλ που αποτελείται από εκατομμύρια στιγμές. Ορισμένες από αυτές συνθέτουν εικόνες που μας ακινητοποιούν, καθώς δημιουργούν βεβαιότητες, οι οποίες συνδέονται με την υποτίμηση του εαυτού, την αδυναμία ελέγχου και την αδρανοποίηση. Κολυμπούσε σε λασπόνερα. Πότε το κεφάλι έξω. Δυσκολευότανε να φτάσει. Αυτά είδε στον ύπνο της η ευτυχία. Μας το αποτυπώνει στη δική της γραφή η ποιήτρια. Παρ' όλα αυτά, διατηρούμε τη βεβαιότητα ότι μέσα σε αυτό το απέραντο σύμπαν των στιγμών μπορούν να εντοπιστούν και εκείνες οι στιγμές που έχουν συνδεθεί με την έννοια μιας ορογμής, από την οποία εισέρχεται το απόθεμα, το οξυγόνο, το φως, μια σχισμής δηλαδή σε φαινομενικά στέρεες και κυριαρχικές συναισθηματικές διεργασίες, κουλτούρες, εμπειρίες, ιστορίες και αφηγήσεις που αφήνει να διαφανούν αυτή η ρογμή δυνατότητες για μια ανακατασκευή του τρόπου με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε την ιστορία μας. Σε αυτή τη διεργασία, η ευτυχία ως υποπροσωπικότητα της αφηγήτριας είναι καταλυτική. Αλλά και οι τριστές ως οντότητα που πληροφορεί για τις αιμονές, τις ψευδαισθήσεις, τα διέξοδα και το τέλμα, τον χρόνο που προσπερνά την ύπαρξή μας αδυσόπιτα, όπως επίσης μας πληροφορεί και για τα κέρια υπαρξιακά ζητήματα της μοναξιάς, του φόβου της ελευθερίας, της φθοράς και του θανάτου, την αναζήτηση νοήματος, είναι λοιπόν και αυτή εκεί. Οι τριστές, πολύτιμοι για να βοηθήσει την αφηγήτρια να τροποποιήσει το βλέμμα, τη γλώσσα, τις κατασκευές και τις πρακτικές της σχετικά με τις διεργασίες του συνδέεσθε και του πράτη, δίνοντας με την παρουσία της βάθος στη διεργασία και στην επίγνωση. Αρκεί να μην φτάσει τριστές στα άκρα. Όμως η ποιήτρια δεν μας ζωγραφίζει τις δύο οντότητες ή άλλος υπήν, πτυχές της αφηγήτριας να ακροβατούν. Δεν μας παρουσιάζει μια ευτυχία βυθισμένη σε μια ανέμελη παραζάλια μεριμνησίας. Ούτε μας δείχνει την τριστές να κολυμπά στα θολά νερά της κατάθλιψης. Δεν είναι καθόλου τυχαίο που η εικονογράφος του εξωφύλου δένει τις δύο γυναικείες φιγούρες με τις πλεξούδες τους και ασκητούν σε αντίθετες κατευθύνσεις. Καθώς επίσης και στη συνομιλία τους πάνω στο θέμα της πραγματικότητας, και οι δύο παρουσιάζουν μέσα από τη διαλεκτική τους τις δύο ή πολλαπλές όψεις της ζωής. Η ζωή σας τελειώνει που γερνάτε, αποφαίνεται οι τριστές. Αλλά η ευτυχία τη συμπληρώνει και την αναπλαισιώνει μέσα από την ευρηματικότατη εφημερίδα με τίτλο «Η πραγματικότητα του νου». Και εκεί σχολιάζει. Η ζωή δεν τελειώνει. Είναι ωραία, απρόβλεπτη, μέχρι την τελευταία στιγμή. Μια μέρα τη φορά, μια στιγμή τη φορά. Και στα ποιητικά τους πορτρέτα, ένα άλλο στιγμιότυπο της συλλογής, η ποιήτρια βάζει την ευτυχία ανάμεσα σε ηλικιωμένους που λάμπουν και την τριστές
ανάμεσα σε νέους με παγωμένα πρόσωπα, με την αμφισημία εδώ και του απρόσωπου, αλλά και του πεθαμένου. Ταυτόχρονα όμως, βάζει και τις δύο να συμφωνούν πάνω στο θέμα του χρόνου, ότι περνάει γρήγορα και κατά τη βιβλική ρίση να τον εξαγοράσουν, φωνάζοντας και οι δύο στο φωτογράφο. Ας τελειώνουμε τη λήψη όμως, έχουμε και δουλειές. Το ίδιο αναφωνεί και οι τριστές, μόνο που σε αυτή 2 δάκρυα ξεφεύγουν από τα μεγάλα μάτια της. Ευτυχία και τριστές, συνδεδεμένες σε ένα συμβόλαιο χαρμολύπης, μια λέξη που ακούγεται και στο βιβλίο, στην υπαρξιακή και στοχαστική ποιητική συλλογή της Ευγενίας Μεταξά, η μία αποτελεί τη φόδρα της άλλης. Τριστές και ευτυχία λοιπόν. Σε έναν ποιητικό θεατρικό διάλογο, αντιμέτωπες η μία με την άλλη. Face to face. Περισσότερο face to face στη δική μου ανάγνωση και όχι πλάτη με πλάτη. Ας δούμε πιο συγκεκριμένα όμως πώς η ποιήτρια σε αυτό το ενώπιο ενωπίο υπογραμμίζει, αντιμετωπίζει τις ηρωίδες της, στο δειστικό στην πραγματικότητα εσωτερικό κόσμο της αφηγήτριας. Ποιο βλέμμα ρίχνει στις ηρωίδες της? Οι ηρωίδες της είναι σάρκα από τη σάρκα της. Είναι έκτοτες, τραυματισμένες, καταβεβλημένες, μοναχικές, άκαμπτες, στοικές, ισορροπημένες. Ξεπερνούν το τετριμένο στο οποίο υφέρπει η βία. Είναι αφηρημένες έννοιες της θλίψης και της ευτυχίας. Ή μήπως είναι πτυχές με όνομα και ταυτότητα ενός εαυτού που δίνει τον αγώνα του για απαρτίωση. Μια λέξη που ακούγεται στο χώρο της ψυχοθεραπείας όταν θέλουμε να μιλήσουμε για την ψυχική ομορφιά, την υγεία και την ολοκλήρωση. Και γιατί το όνομα τριστές? Μιλώντας για την τριστές, οφείλουμε να ανατρέξουμε έστω επιγραμματικά στο καλημέρα θλίψη. Bonjour tristesse. Στο πολυσυζητημένο μυθιστόρημα ενηλικίωσης του 1954 της Françoise Sagan, το οποίο παίρνει τον τίτλο του από ένα στίχο του Paul Eluard. Μας παραπέμπει η ίδια η ποιήτρια άλλωστε στο βιβλίο αυτό μέσα στο κείμενό της. Οι τριστές, ως δομικό συστατικό του χωροχρόνου της ποιήτριας, συνομιλεί όχι μόνο με τις ετερότητές της ευτυχία και αφηγήτρια, αλλά και διακειμενικά, με την αναφορά της στη λογοτεχνία του τότε, όταν η αφηγήτρια ήταν έφηβη και συνεπαρμένη από την περιπέτεια της ανάγνωσης του συγκεκριμένου βιβλίου. Η Σεσίλ, η εκεί ηρωίδα, οδηγείται στην ωριμότητά της, καλωσορίζοντας τη θλίψη, όταν παρά την ατίθαση ανεμελιά και ανευθυνότητα της εφηβείας της, την εύπορη τάξη της και τις δολοπλοκίες για να διεκδικήσει τον πατέρα της, από ένα ισχυρό ειδιπόδιο που πάει να διαταραχθεί, διασχίζει την κοιλάδα της σκιάς της. Η Ευγενία Μεταξά χρησιμοποιεί ποιητικά την έβυχη μετάφραση της γαλλικής λέξης για τη θλίψη, ταυτόχρονα ωστόσο, ενσυνείδητα, συνδηλώνει με την αναφορά στο λογοτεχνικό βιβλίο ότι η θλίψη σμιλεύει με μοναδικό τρόπο το πέρασμα στην ωριμότητα. Είναι ο κατεξοχήν τρόπος να αντικρίσεις το σκοτεινό εαυτό. Είναι το κερί για να φωτιστεί το σκοτάδι. Και αυτό αφήνει ένα μνημονικό ίχνος, ένα αποτύπωμα που πάντα σε συνοδεύει. Στις σελίδες της Ευγενίας Μεταξά τις ακούμε αυτές τις περιπλανήσεις της τριστές στο σκοτάδι. Τις γευόμαστε μαζί της και τις αφουγκραζόμαστε. Με έναν τρόπο όμως που το πληγωμένο κομμάτι του βιώματος δεν γίνεται δυσλειτουργικό. Το απατηλό εγώ που κυριαρχεί στο εσωτερικό παιδί του πολυφωνικού εαυτού που φέρουμε όλοι μας και αγαπά τις ψευδαισθήσεις, δεν εμποδίζει τον διορατικό και αναστοχαστικό εαυτό να αντικρίσει τον εαυτό του την ώρα της θλίψης. Μας φέρνει μάλιστα υπαρξιακά, φιλοσοφικά και θεολογικά, συνειρμικά, την παραπομπή από το βιβλίο του εκκλησιαστή της Παλαιάς Διαθήκης για το χρόνο.
ότι υπάρχει ξεχωριστός χρόνος για το κάθε τι. Καιρός του κλαίν και καιρός του γελάν, καιρός του σιγάν και καιρός του λαλήν, καιρός του πενθήν και καιρός του χορεύει. Και ακόμα από το βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης, «Εν ημέρα ευτυχίας εφραίνου, εν δε ημέρα δυστυχίας σκέπτου, διότι ο Θεός έκαμε το εν αντίστοιχον του άλλου, δια να μη ευρίσκει ο άνθρωπος μηδέν ο πίσω αυτού». Εδώ όμως κάπου έχουμε να δώσουμε και στη χαρά την αναλογία της στον αναστοχαστικό εαυτό, όπως μας προτρέπει και η ίδια η ποιήτρια, που μέσα από το έργο της μας επιτρέπει να ρίξουμε ματιές και στη διαδρομή της αφηγήτριας, στην ώριμη χαρά και τη συγκροτημένη εξατομίκευση. Η εσωτερική σύγκρουση και η καθήλωση στο δοσμένο ή ψευδή εαυτό ξεπερνιέται από το ενήλικο κομμάτι μας όταν αυτό αγκαλιάζει την ύπαρξη με αναστοχαστικότητα και όχι με υπερεγωτική τιμωρία. Η ευτυχία στο κεφάλαιο 19 δεν είναι χαζοχαρούμενη. Είναι αυστηρή, αγαπητική, προτρεπτική, νουθετή με ελευθερία. Πιάσε μου το χέρι και φέτος. Έχουμε πολύ δρόμο πάλι, ενημερώνει την Τριστές, παιδαγωγικά και όχι τιμωρητικά ή κατακλυσμιαία. «Σ' αγαπώ πολύ και σου τα λέω», υπογραμμίζει. Δεν παριστάνει την ξύπνια, ούτε είναι ένοχη που εμπεριέχει στη φύση της τη χαρά. Δεν είναι μια οντότητα η ευτυχία που βλέπει τη χαρά με υποψία και υπεροψία ή ψευδοταπείνωση. Η ευτυχία στη συλλογή της εν λόγω ποιήτριας, ως αυτόνομη οντότητα, αλλά και πτυχή της αφηγήτριας, έχει επίγνωση του ρόλου και της καρποφόρας αποστολής της. Δεν παραπέμπει στο μεθύσι ενός φαντασιακού ψευδοπαράδεισου. Αγαπάει το πλάτσα-πλούτσα στο νερό, αγαπάει να κάθεται κάτω από το αλμυρίκι, αγαπάει να φιλοξενείται από ερωτευμένα ζευγάρια, δεν αποστρέφεται τη θλίψη, άλλωστε είναι δεμένη η πλεξούδα της μαζί της, αλλά έχει επίγνωση της φύσης, του ρόλου και της αποστολής της. Να αναπαύει από την εξουθένωση του πόνου και να γίνεται πλησίον. Στην υπόθεση όμως της ευτυχίας, η ποιήτρια δεν περιορίζει τον ορίζοντά της ματιάς της σε μια υποκειμενική πραγματικότητα ενός εσωτερικού διαλόγου. Η φωνική φωτιά στη δαδιά, ο μαυρόγυπας που οι Τριστές πέταξε μακριά να του κάνει παρέα, η Νέγκη με το περίεργο όνομα από την Αλβανία που η ευτυχία της αγοράζει ένα καπέλο να την προστατεύει από το πήγαινέλα με τις παραγγελίες στην παραλία, η Ειρήνη Παπά μπροστά στο νέο κορίτσι και στον δικό της χρόνο να έχει περάσει, η Ισλανδία με την πρώτη πρόεδρο γυναίκα, η ντροπή που θύμωσε την Τριστές για τα τέμπη, οι γενναίες γυναίκες στον Καπί, τα χελιδόνια στο Τορόντο της κλιματικής αλλαγής, το γλυκό ανθρωπάκι που φέρνει την ελπίδα στον κόσμο, το ατομικό σύστημα της αφηγήτριας δεν συνομιλεί μόνο με τα υποσυστήματα της εσωτερικότητάς του, αλλά και με το υπερσύστημα της αντικειμενικής πραγματικότητας. Το να διεξάγεις μία δοσοληψία, έναν διάλογο με το περιβάλλον που ζεις, σταδιακά αλλάζεις και τη σχέση σου μαζί του. Όπως και το να ανοίξεις μια δοσοληψία ανάμεσα στην Τριστές και την ευτυχία. Αυτό το ανάμεσα φαίνεται να αναδύεται και από την εξομολόγηση της αφηγήτριας ως η δική της εκδοχή στην υπόθεση της ευτυχίας. Αυτό το ανάμεσα στις πτυχές του εαυτού που συνδιαλέγονται για να απαρτιωθούν, αλλά και αυτό το ανάμεσα στο άτομο που γίνεται πρόσωπο, συνομιλώντας με την κοινωνία στην οποία ανήκει. Θα σε πάω μια βόλτα. Δεν σου αρέσουν οι βόλτες? Θα σου πιάσω κουβέντα και θα σου διηγηθώ όλη μου τη ζωή. Και θα του πιάσω κουβέντα, λέει η αφηγήτρια στον άγνωστο στο πούλμαν. Μετά θα χαθούμε ο ένας από τον άλλον. Ο καθένας θα πάρει το δρόμο του. Δεν θα σε ξαναδώ. Θα έχω κάνει όμως την πιο ωραία εξομολόγηση.
Κι έτσι κάπως κλείνει την αφηγηματική της διαδρομή η ποιήτρια Ευγενία Μεταξά, θέτοντας τη ρητορική και παιχνιδιάρικη ερώτηση της αφηγήτριας. Θα έχεις καταλάβει άραγε, όμως οι τριστές ή η ευτυχία σε αγαπάει πιο πολύ? Και αυτό εναπόκειται σε μας να το απαντήσουμε. Ευχαριστώ. Τι να πω, δεν έχω λόγια. Με έχουν συγκινήσει εδώ οι ωραίες Ελένες της βραδιάς. Πραγματικά τις ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε ή να διαβάσω προηγουμένως, όπως συνηθίζετε, 1-2 ποίηματα και αν θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση, να μας απευθύνετε ερωτήσεις, κάτι αν θέλετε να μας πείτε. Θέλετε να διαβάσω 1-2 ποίηματα? Σήμερα με πήρες τηλέφωνο. Κάθε άνοιξη τηλεφωνείς, πονηρούλα. Μη δεις άνθρωπο να γιάζει, είναι που με ξέρεις σαν να με γέννησες. Τα έμαθα τα καθέκαστα να ξέρεις. Ένα πουλάκι μου τα σφύριξε. Είπες ψέματα στην ευτυχία ποιο λεωφορείο να πάρει για το σπίτι και χάθηκε. Έκανε κάτι ώρες να έρθει. Ξημέρωσε όταν με βρήκε. Ταλαιπωρημένη, αλλά χαροπή. Αχ, αυτό το κορίτσι, σαν αεράκι είναι. Τα κατάφερε όμως, διότι η ευτυχία, κινητό, τάμπλετ, smart TV, μπορεί να μην έχει, αλλά ρωτώντας, ήρθε στην πόλη. Ναι, στη δική μου πόλη. Η άλλη για την ιστορία. Ξέρει να διαβάζει τα άστρα, τα σημάδια, τα ίχνη στους δρόμους. Οι αισθήσεις λειτουργούν στο έπακρο και η μυρωδιά από το καλοκαβουρδισμένο καφέ την έφερε σε μένα. Λίγους δεκέδες είχε το λευκό φουστάνι, δεν πειράζει, σιγά το πράγμα, θα το πλύνω. Μέσα είναι, σαν ζωάκι κουρνιάζει στα πόδια μου. Άλλο τίποτα θες? Θα τη φροντίσω, μην ανησυχείς. Πάτε χέρι-χέρι, το έχω καταλάβει τριστές. Μα γιατί κλαις? Δεν σ' αρέσει η παρέα μου? Τόσα και τόσα έχουμε ζήσει μαζί, θυμάσαι? Ένα από τα πρώτα βιβλία που διάβασες ήταν το Bonjour Tristesse. Στην εφηβεία ήσουν. Από τότε γίναμε αχώριστες. Τιμή μου, βρε εσύ βιβλίο με το όνομά μου. Υπήρξα και μούσα σου, ξεχνάς? Τόσα βράδια και ξημερώματα περάσαμε συντροφιά. Η πένα με το φτερό στην άκρη φωτιά έπαιρνε, δεν σταμάταγες να γράφεις. Μ' άρεσε που ακουμπούσα τη μύτη μου στο φτερό. Εγώ γέλαγα γιατί με γαργαλούσε και εσύ αναστέναζες όσο σε είχα αγκαλιά. Τώρα διακοσμεί το σεκρετέρ. Σταμάτα σε παρακαλώ να κλαις, θα έρθει πίσω. Έχει δικαίωμα και η ευτυχία να κάνει διακοπές. Την φιλοξενεί ένα ερωτευμένο ζευγάρι. Πώς να αρνηθεί τέτοια πρόταση γίνεται? Σαν τρελή έτρεξε. Ενώ εγώ λατρεύω το Σεπτέμβρη που πέφτουν τα φύλλα, τα φτερά των πουλιών και σένα φυσικά. Ακόμα ένα, να μην σας κουράσω. Ακόμα ένα. Να βάζω το φωτογράφο. Η ευτυχία ανάμεσα σε ηλικιωμένους, πολύ όριμους μπορώ να πω. Την περιστήχιζαν. Τα άσπρα τους μαλλιά έλαμπαν στο φως σαν φωτοστέφανα. Τα χαμόγελά τους σαν ρόδα του φθινοπόρου ομόρφαιναν το κάδρο σαν οικογενειακή φωτογραφία. Αγκάλιαζαν ο ένας τον άλλον. Ο πρώτος δεξιά και ο πρώτος αριστερά από την ευτυχία, οι πιο τυχεροί, ακουμπούσαν τα πόδια της. Στη μέση τάχα μου σε θρόνο εκείνη. Φίλοι μου, γονείς, αδέρφια, άγνωστοι, γνωστοί,
σιγοψιθύρισε στο φωτογράφο η πριγκίπισσα. Ολόρθη μέχρι τα βαθιά γεράματα. Ας τελειώνουμε τη λήψη όμως, έχουμε και δουλειές. Νέοι, πολύ όμορφοι, δύσκολο να καταλάβεις ηλικίες γύρω από την Τριστές. Παγωμένα πρόσωπα, χωρίς ρητίδες, παιδικά θα έλεγες, και αυτοί σε θρόν ανάμεσά τους, που νόμιζες κοιμόντουσαν ήρεμοι, γαλήνοι. Πτώμα είμαι. Γρήγορα φίλτατε φωτογράφε. Έχουμε και δουλειές. Ενώ 2 δάκρυα ξέφυγαν από τα μεγάλα μάτια της. Εσείς γίνετε πιο πολύ προς τη λύπη ή προς τη χαρά? Για μένα ο δρόμος, ο αρχικός, ας πούμε, στη ζωή, από τότε που άρχισα να καταλαβαίνω τα πράγματα και να έχω πολλά ερωτηματικά, ήταν μάλλον της θλίψης. Της λύπης. Ο Καβάφης ξέρετε τι λέει. Αν είμαι ευτυχής ή δυστυχής δεν εξετάζω. Πριν όμως ότι δεν χάθηκα μέσα στον κόσμο κλπ. Έκανα αυτό που ήθελα πάντα. Είναι θέμα εκλογής. Βεβαίως. Αλλά πρέπει να περάσουν αρκετά χρόνια για να μπορείς να επιλέγεις. Δεν καταστράφηκα. Ναι. Δηλαδή δεν είχα πολλές συναλλαγές με κόσμο. Ο κόσμος σας κάνει λύπη ή ο κόσμος έτσι όπως έχει καταντήσει? Δεν άκουσα, ο κόσμος. Ο κόσμος σας φέρνει τη λύπη ή έτσι όπως έχει καταντήσει ο κόσμος? Κοιτάξτε, ο κόσμος είναι αντανάκλαση του μέσα μας. Όπως και ο κόσμος έξω είναι πάλι, ο κόσμος έξω αντανάκλαση του μέσα μας και ο μέσα μας κόσμος αντανάκλαση του έξω. Πολλές φορές με λυπεί ο κόσμος έξω, ναι. Αλλά σκοπός είναι, και πιστεύω μέσα από τη διαδρομή μου τα χρόνια που πέρασαν και μεγάλωσαν, αξίζει, αυτό που μετράει είναι να μην σε καταπίνει ο εξωτερικός κόσμος και η δυστυχία. Να μπορείς δηλαδή να διαχειρίζεσαι την εξωτερική θλιβερή κατάσταση. Αυτό. Πρέπει να ξέρετε όμως ότι ένα το ξέρει η κυρία Καλέργη, ότι ένα από τα προσόντα του ποιητή είναι το πένθος. Ο σοβαρός καλλιτέχνης πενθεί. Όχι για το δικό του γίγνεσθε, αλλά για το παγκόσμιο. Ο πατέρας Αλέξανδρος είπε το χαροποιόν πένθος. Ναι, το χαροποιόν πένθος. Και έχει να κάνει με το χαροποιόν πένθος, πιστεύω, αυτό το βιβλίο. Εγώ διέκρινα από τα τρία ποίηματα που διάβασες. Ναι. Κάτι το εφηβικό. Το οποίο το έχεις και στην καθημερινότητα εδώ που είσαι, όταν έρχεσαι στην εκκλησία, είσαι σαν μια έφηβη. Καλό είναι αυτό. Καλότατο. Δεν συνάδει όμως το εφηβικό με τη θλίψη που λέει ότι έχει επιλέξει σαν δρόμο. Δεν συνάδει. Γιατί δεν συνάδει? Γιατί οι έφηβοι, οι νέοι είναι μέσα στη χαρά, υπάρχει... Οι εφηβικές αυτοκτονίες είναι στο φούρνο. Οι εφηβικές αυτοκτονίες οφείλονται στην κοινωνία στην οποία στραγγαλίζει τα παιδιά, δεν οφείλονται στον ίδιο τον ψυχισμό τους. Ναι, αλλά έχουν στιγμές θλίψης πολλές φορές. Φυσικά η κοινωνία όπως έχει γίνει στραγγαλίζει τα νέα παιδιά. Δεν φταίει ο ψυχισμός των παιδιών. Αν τα παιδιά ήταν ελεύθερα να αφήσουν τη φυσικότητα των συναισθημάτων τους και της ίδιας της φύσης, όπως γεννιέται ένα νέο παιδί που δεν έχει, υπάρχει αμεριμνησία. Έτσι, δεν νομίζω ότι θα υπήρχαν αυτά τα προβλήματα. Δυστυχώς οριμάζουν πολύ γρήγορα τα νέα παιδιά σήμερα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Χωρίς να σημαίνει η οριμότητα πάντα κακό, έτσι. Να εξηγούμε. Να πει η Νόνη και μετά θα πει η Τίνα. Μου ήρθε στο μυαλό τώρα που μιλάει η κυρία μια φράση του Γεναρά, μια και τελευταία μιλάμε πολύ για αυτό. Της Νόνης φράση θέλουμε. Ορίστε. Της Νόνης φράση θέλουμε. Ναι, μου ήρθε τώρα στο μυαλό όταν ακούω την κυρία που λέει ότι το έλεγα στα παιδιά χρόνια, το έγραφε στον πίνακα πολλές φορές, ότι η εφηβεία είναι η πιο μεταφυσική μας ηλικία. Δηλαδή εκεί που χτυπάνε κόκκινο όλα. Φυσικά. Η αγωνία για την ύπαρξή μας, για τον Θεό, για τον έρωτα. Οπότε η θλίψη έρχεται χωρίς να το καταλάβεις στην εφηβεία. Και σαν καθηγήτρια, εγώ έβλεπα χρόνια τα παιδιά που μπορεί να ήταν χαρούμενα εξωτερικά, αλλά άμα
άμα μιλούσες με το παιδί χωριστά, δηλαδή κατηδίαν, έβλεπες ότι έχει πάρα πολύ θλίψη, γιατί είναι της εφηβείας, είναι υπαρξιακή αγωνία. Εννοείται ορμονικά. Ορμονικά. Ορμονικά, ναι, υπάρχουν αυτά τα πάνω κάτω. Δεν σημαίνει ότι είναι δυστυχισμένα τα παιδιά, ότι είναι θλιμμένα. Για σκεφτείτε το αυτό. Ορμονικά και υπαρξιακά. Είναι σε χαρτογράφητα νερά στην εφηβεία ο άνθρωπος. Πάει στην νέα ηλικία που δεν ξέρει τι είναι. Ωραία. Είναι η θλίψη. Δηλαδή και η κοινωνία που σου δείχνει πού πηγαίνεις είναι χαρτογραφημένα νερά, πιστεύετε. Ναι. Ωραία. Γι' αυτό είναι τόσο δυστυχισμένα και αυτοκτονούν. Η Τίμη κάτι ήθελε να πει. Τώρα μην τραβήξουμε πάρα πολύ την ανάλυση της εργασίας, αλλά ήθελα να πω στην κυρία ότι ανάλογα με το πώς είναι αναθραμμένα τα παιδιά από μικρά μέχρι να φτάσουν στην εποχή της εφηβείας, έχουν θλίψη ή δεν έχουν. Υπάρχουν παιδιά μέσα σε οικογένεια που περάσανε τόσο άσχημα για τον α ή β λόγο. Με καλούς γονείς, αλλά περάσανε άσχημα. Είτε γιατί χάσαν τους γονείς τους και μεγαλώνανε τυχαία. Που φτάσανε στο σημείο να είναι στα πρόθυρα ψυχοπάθεια. Ακούγανε θορύβους μέσα στο μυαλό τους. Ακούγανε το όνομά τους να το φωνάζουν άγρια. Και ο δυνατός τους εαυτός, η ευτυχία που ήταν μέσα τους, δεν ξέρω από ποια χρόνια φωλιασμένοι, τα έσωσε τα παιδιά αυτά. Δεν είναι η εφηβεία, οι ορμόνες. Είναι ο τρόπος που μεγάλωσε το κάθε παιδί. Και όσο πιο χαϊδεμένο είναι, τόσο πιο δύσκολη η εφηβεία περνάει. Έχεις δίκιο. Έλα, Πέτη μου. Ναι, Διανία μου, μια ερώτηση θέλω να κάνω, γιατί σήμερα πρωταγωνιστεί το βιβλίο σου και πρωταγωνιστείς και εσύ βέβαια. Μου κάνει εντύπωση η επιλογή του τίτλου «Τριστές και ευτυχία». Δεν το έχω διαβάσει όλο, γιατί σήμερα το πήρα στο χέρι μου. Ενώ αισθάνομαι ότι η πρωταγωνίστρια στο βιβλίο είναι οι τριστές, δηλαδή εμένα σαν αναγνώση οι τριστές μου είναι πιο ζωντανή, είναι σαν να είναι μια φωτογραφία ζωντανή, πολύχρωμη, ενώ η ευτυχία μου είναι λίγο σαν να είναι το αρνητικό. Έχεις επιλέξει να τη βάζεις σε μια γλώσσα πρώτον που δεν είναι η μητρική, άρα παίρνεις μια απόσταση από αυτό, μιας και δεν είσαι Γαλλίδα. Και δεύτερον, έχεις επιλέξει να πηγαίνει και να κάνει μια αναδρομή στην εφηβική σου ηλικία, όπου και πάλι είναι σαν να τη βάζεις στην τριστές ενώ την έχεις κοντά σου. Μας τη φέρνεις κοντά μας, την έχουμε απέναντί μας, τη συμπαθούμε ή την αντιπαθούμε, αλλά τη βάζεις και μακριά πάλι. Δηλαδή, αισθάνομαι μια αντίφαση εκεί. Γι' αυτό ήθελα, άμα μπορείς κάποιο σχόλιο. Ευχαριστώ. Ναι, λοιπόν, προηγουμένως, ευχαριστώ Πέτη, προηγουμένως το είπα πάνω κάτω, ότι από την εφηβεία μου και μετά είχα ένα δρόμο μελαγχολίας, ας πούμε. Έτσι, πάνω, είχα ένα συναίσθημα τέτοιο, δεν ήμουνα η πιο ευτυχέστερη έφηβη που υπήρχε. Είχα πολλά ερωτηματικά μέσα μου, πολλές ανησυχίες. Δεν έβρισκα απαντήσεις. Αυτός ο δρόμος λοιπόν ήταν ο δρόμος μελαγχολίας, ας το πούμε έτσι, όχι κατάθλιψης, μελαγχολίας. Το Bonjour Tristes που διάβασα και το εξήγησε η Λένα, το διάβασα μικρή, 16 χρονών πρέπει να είναι. Λοιπόν, δεν ξέρω υποσυνείδητα τι εντυπώθηκε μέσα μου. Όμως, ευτυχία στα ελληνικά υπάρχει όνομα. Όπως χαρά, έτσι, όπως ευγενία, παραδείγματος χάρη. Για την τριστές είναι πολύ απλό το πράγμα. Για την τριστές ελληνικό όνομα δεν είναι. Δεν ήθελα να βγάλω ένα βιβλίο λύπη και χαρά. Δεν με αφορά. Ήθελα δύο ηρωίδες, ήθελα δύο περσόνες. Οπότε ήρθε ασυνείδητα μέσα στο μυαλό μου κατευθείαν οι τριστές. Πήρα λοιπόν την έννοια τριστές στα γαλλικά που σημαίνει λύπη και την έκανα τριστές γυναίκα, τριστές ηρωίδα. Και νομίζω είναι κάπως ταιριαστό. Συμφωνείτε? Αυτό, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Μια ερώτηση για η Λένα και μια ερώτηση πρόσωπο. Ορίστε. Έτσι όπως την κάνεις πρόσωπο απέναντί μας, μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε. Ενώ σαν έννοια δεν μπορείς να την αντιμετωπίσεις πολύ εύκολα. Με το πρόσωπο μπορείς να παλέψεις. Είναι πολύ ωραίο αυτό που του δίνει σάρκα και όσα.
Ευχαριστώ πολύ. Σε έδωσε υπόσταση. Ναι, ευχαριστώ. Όχι, πες, όχι, να με ρωτήσεις. Εγώ ήθελα να πω ότι λέμε και κάπως αποδεχόμαστε όλοι για όλα αυτά που μας διδάσκει η θλίψη και το πένθος και πόσο μεγάλος δάσκαλος είναι και τα λοιπά και τα λοιπά. Αλλά η χαρά τι μας διδάσκει? Λοιπόν, τι μας διδάσκει η χαρά? Γιατί εγώ τη θεωρώ, την υποστηρίζω, ας πούμε, ως εξίσου. Λοιπόν, για μένα χαρά. Τα σκάλα. Ναι, ναι, σωστό. Για μένα χαρά, που σημαίνει εσωτερική χαρά, εσωτερική πληρότητα, αυτογνωσία, αυτή τη χαρά εννοώ εγώ, δεν μπορεί κανείς να την έχει αν δεν περάσει από το στενό μονοπάτι και δύσκολο μονοπάτι της θλίψης. Εκτός αν είναι παιδί. Εκτός αν είναι παιδί. Η συγγραφέας υπογράφει αντίτυπα μέχρι το πρωί.